Φίλες και φίλοι, χαίρετε. Αυτό είναι εμβόλυμο βίντεο, το οποίο φτιάχνω σήμερα για να σας μιλήσω για τον ήχο στα βίντεο. Χθες παρατήρησα ότι υπήρχαν αρκετά σχόλια κάτω από το βίντεο που ανέβασα και το βίντεο που ανέβασα για τα προϊόντα της Cosmetal και πώς έχω φτιάξει τα μαλλιά μου μπλε, αλλά και για το βίντεο της ημέρας που ανέβασα, τα οποία έλεγαν και ξανάλεγαν ότι δεν είναι καλός ο ήχος. Το έψαξα. Όντως δεν ήταν τόσο δυνατός ο ήχος στο χθεσινό βίντεο όπως ήταν σε άλλα βίντεο, όμως σε καμία περίπτωση δεν ήταν ένας κακός ήχος. Δηλαδή κάποιος ο οποίος έχει μία συσκευή αξιόπιστη που αναπαράγει το βίντεο, είτε αυτό είναι ένα κινητό τηλέφωνο, είτε ένας υπολογιστής, είτε μια έξυπνη τηλεόραση, μπορεί σε κάλλιστα να ακούσει καλά τον ήχο. Όπως και να έχει όμως, ζημιά δική σας, με την έννοια ότι αυτή την ενέργεια που τρώω τώρα για να σας εξηγήσω για τον ήχο, θα μπορούσα μια χαρά να τη χρησιμοποιήσω για να φτιάξω άλλο ένα ψυχοεκπαιδευτικό βίντεο. Τι να κάνουμε όμως, νιώθω σαν τη δασκάλα μερικές φορές στον υπηαγωγείο ή ούτε καν στο δημοτικό σχολείο. Λοιπόν, με βλέπετε τώρα ότι φοράω αυτά τα ακουστικά, τα οποία είναι gamers ακουστικά και έχουν και μικρόφωνο. Βλέπετε, άρα αυτό το κομμάτι του βίντεο το πρώτο. Σε αυτό το κομμάτι του βίντεο το πρώτο, ο ήχος έρχεται από το μικρόφωνο των ακουστικών. Αυτά τα ακουστικά τα πήρα, γιατί όταν είχα πάει σε ένα μεγάλο πολυκατάστημα ηλεκτρονικών ειδών και ζήτησα να αγοράσω μικρόφωνο, μου είπαν ότι το Apogee, το επαγγελματικό μικρόφωνο που έχω, το οποίο το πήρα, δεν υπήρχε καν στην Κύπρο, το είχα παραγγείλει από το κατάστημα στην Ελλάδα, ότι είναι το ανώτερο επαγγελματικό πυκνωτικό μικρόφωνο που μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος με τον υπολογιστή του. Και μάλιστα είχα πάρει αυτό το μοντέλο, γιατί έχει δύο εξόδους. Αυτή η έξοδος είναι σε USB για να μπαίνει σε υπολογιστή και έχει άλλη μία έξοδο για να μπαίνει στο iPhone. Όπως και να έχει, πήγα να αγοράσω καινούριο μικρόφωνο αρκετές φορές και μου είπαν δεν αντικαθιστά στο Apogee με οποιοδήποτε άλλο μικρόφωνο της αγοράς, γιατί αυτό είναι πιο αξιόπιστο. Λοιπόν, το Apogee, όπως και άλλα επαγγελματικά μικρόφωνα, πιάνουν όλους τους ήχους. Κάποιες φορές, εάν το κινητό μου ήταν κοντά, έκανε παρεμβολές. Θυμάστε, όταν ήμουν στην Κρήτη, πολύ συχνά μου λέγατε, κάνει παρεμβολές στο κινητό σου, φύγε το κινητό σου από εκεί, φύγε το άλλο από εκεί, και βασανιζόμουν προκειμένου να ευχαριστήσω τα ευαίσθητα αυτιά όχι όλων των συνδρομητών, όχι όλων όσοι παρακολουθούν τα βίντεο, αλλά αυτών των γκρινιάριδων. Λοιπόν, όταν πρόσφατα έχω αλλάξει υπολογιστή, είχα καταφέρει να βρω το καράρι, το λέμε στην Κύπρο, να βρω το μέτρο με το Apogee, με τον παλιότερο υπολογιστή, ούτως ώστε όταν το έβαζα εδώ στο full gain, το gain σημαίνει πόσο αυξάνει τον ήχο, να αύξανε τον ήχο στο full. Όταν έβαλα αυτό το μικρόφωνο στον καινούργιο υπολογιστή, τις πρώτες φορές που τραβούσα βίντεο και το είχα στο full gain εδώ πέρα, έβγαινε ένας πολύ κακόγουστος ήχος, ο οποίος είχε πάρα πολλά παράσιτα. Νομίζω ότι τώρα ίσως το έχω καταφέρει. Θα κάνουμε μαζί τη δοκιμή. Λοιπόν, άρα τώρα τόση ώρα με ακούτε να σας μιλάω από τα ακουστικά αυτά, τα οποία νομίζω παράγουν ένα αρκετά καλό ήχο. Όταν δεν φοράω όμως, δεν μπορώ να φορέσω σκουλαρίγκια και επίσης πονάω και τα αυτιά μου, που τα έχω αυτά μέσα στα αυτιά μου. Θα δοκιμάσουμε τώρα το μικρόφωνο από G και θέλω έτσι να διαρωτηθείτε και να αναρωτηθείτε σε αυτοί οι λίγοι εσείς που μου τα πρίξατε χθες. Πρώτη μέρα επανόδου από τις διακοπές και ερχόντουσα συνεχώς ειδοποιήσεις στο κινητό μου για τον ήχο. Μέχρι που καρφίτσωσα ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο που είπα, σας πω ακριβώς τι είπα. Απολογούμε για τον ήχο, ένα λεπτό. Νομίζω χρειάζεται να ξαναπούμε βασικά πράγματα πάλι σήμερα και σας λέω εσείς χάνετε. Γιατί θα μπορούσε αυτή την ενέργεια που σπαταλάω αυτή τη στιγμή για να σας πω τα αυτονόητα. Δεν μιλάω για όλους τους ανθρώπους που παρακολουθούν το κανάλι, μιλάω για αυτούς τους λίγους που έγραψαν τα σχόλια.
θα μπορούσε αυτή την ενέργεια να τη σπαταλήσω, να τη χρησιμοποιήσω, να την επενδύσω δημιουργικά στο να φτιάξω ένα βίντεο ψυχοεκπαιδευτικό που περιμένουν τουλάχιστον 300 email να απαντηθούν και τουλάχιστον 200 vlog να γίνουν. Έγραψα, απολογούμε για τον ήχο. Το επαγγελματικό μικρόφωνο με τον καινούριο υπολογιστή κάνει θόρυβο αν το βάλω στο full gain και το βάζω πιο χαμηλά. Θα το κοιτάξω όμως. Okay. Ήταν το σχόλιο το οποίο το καρφίτσωσα και μετά που το καρφίτσωσα πριν 15 ώρες ήρθαν και ένα σωρό άλλα σχόλια για τον ήχο. Λοιπόν, όταν παρακολουθείτε ένα βίντεο και σας ενοχλεί ο ήχος, κοιτάξτε και λίγο στα σχόλια πρωτού σχολιάσετε. Γιατί είναι πάρα πολύ κουραστικό για τον δημιουργό του βίντεο να έχει συνεχώς να μετριάζει σχόλια πανομοιότυπα. Σαφώς χθες, κάτω από το βίντεο να σας πω και πόσα σχόλια υπήρχα, 110 σχόλια. Λοιπόν, από τα 110 σχόλια για τον ήχο ήταν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 σχόλια και ήταν και ένα το οποίο μπήκε σε απόκρυψη ο χρήστης που έχει κάνει αυτό το σχόλιο. Ήταν ένα προφίλ το οποίο δεν είχε καθόλου, σχόλια άλλα προηγούμενα στο κανάλι μας. Ήταν ξεκάθαρα ένα προφίλ το οποίο φτιάχτηκε για να πετάξει χολή και δηλητήριο. Και είχε βάλει κάτω από το βίντεο πώς έφτιαξε τα μαλλιά μου σγουρά και λίγο μπλε με τα προϊόντα της Κοσμετάλ. Είχε γράψει: δυστυχώς όλο τον τελευταίο μήνα ο ήχος είναι πολύ χαμηλός. Το ίδιο και σε αυτό το βίντεο. Εγώ δυσκολεύομαι, κουράζομαι να παρακολουθήσω. Ευτυχώς είναι ελαφρύ βίντεο, όχι ψυχοθεραπευτικό. Ωραίο μαλλί, καλή συνέχεια. Ελπίζω να φτιάξετε τον ήχο για να σας παρακολουθούμε πιο εύκολα. Και όταν είδα αυτό το σχόλιο, δεν κάνουμε ψυχοθεραπευτικά βίντεο, ψυχοεκπαιδευτικά κάνουμε, της έγραψα: είσαι αγενέστατη και μη ευπρόσδεκτη στο κανάλι μας, πάρε δρόμο. Γιατί προφανώς ενοχλήθηκε που έκανα ένα βίντεο με τα προϊόντα της φίλης μου της Μαριάννας, γι' αυτό έγραψα ως ένα ελαφρύ βίντεο. Και το ίδιο προφίλ έγραψε και κάτω από το βίντεο το χθεσινό: το θέμα είναι πολύ ενδιαφέρον, αλλά ακούγεται μόνο ένας ψήθυρος. Έχω εγκαταλείψει και άλλα βίντεο γι' αυτό το λόγο. Θα μπορούσες να το ξαναφτιάξεις αυτό το βίντεο να ακούγεται? Το θέμα μου φαίνεται σημαντικό, με ενδιαφέρει ιδιαίτερα γιατί μου συμβαίνει και εμένα να μην με συγκινεί πολλοί κόσμος. Ευχαριστούμε για την ψυχοεκπαίδευση, φρόντισε όμως τον ήχο. Και της απάντησα και εγώ: φρόντισε να ξεκουμπιστείς. Φρόντισε. Ήδη σε έβαλα σε απόκρυψη και μην κάνεις άλλο προφυλάκι να σχολιάσεις. Μόνο αυτά τα δύο σχόλια έκανες. Εσύ δεν παίρνεις από ψυχοεκπαίδευση. Άι στο καλό, τοξική πρωί-πρωί. Λοιπόν, και έτσι σήμερα εγώ, αντί να χρησιμοποιήσω δημιουργικά το χρόνο μου για να ψάξω, να φτιάξω ψυχοεκπαιδευτικό βίντεο για την κοινότητα μας, κάθομαι εδώ πέρα και φτιάχνω αυτό το βίντεο να εξηγώ για τον ήχο. Και αυτό είναι τη δεύτερη μέρα μετά που έχω επιστρέψει από διακοπές. Και κάνω διάφορες σκέψεις. Λέω, πόσοι πραγματικά έλλειψη ενσυναίσθησης έχουν ορισμένοι άνθρωποι και πόσο αίσθημα κυριότητας. Εντάξει, μην ασχοληθείτε καθόλου με αυτό το προφίλ το οποίο δημιουργήθηκε για να φτιάξει αυτά τα δύο σχόλια για να μας πικράνει καμία σχέση. Απλώς θέλω να σας επιστήσω την προσοχή στο ότι αυτά τα βίντεο τα φτιάχνω αφιλοκερδώς. Μπορούσα, αντί να χρησιμοποιώ χρόνο για να φτιάχνω βίντεο, να κάνω συνεδρίες, να κάνω σεμινάρια, να κάνω άλλα πράγματα τα οποία να μου αποφέρουν πολλά περισσότερα χρήματα. Χθες απέρριψα μία πρόταση για τακτική παρουσία μου στην κρατική τηλεόραση στο Ρίξ εκπομπή, επειδή θέλω να αφοσιωθώ στη ψυχοεκπαίδευση και στο κανάλι μας. Οπότε παρακαλώ,
Προτού γράψετε ένα σχόλιο, κοιτάξτε να δείτε αν υπάρχει κάποιο καρφιτσωμένο σχόλιο στο κανάλι, το οποίο να εξηγεί αυτό που θα πείτε. Είναι ιδιαίτερα κουραστικό για κάποιον να διαβάζει συνεχώς το ίδιο σχόλιο. Είναι σαν να έχεις να κάνεις με κρινιάρικα παιδάκια, που αυτά τα παιδάκια λένε συνέχεια το ίδιο πράγμα. Τώρα θα βγάλω αυτό το μικρόφωνο. Το έβγαλα. Άρα αυτή τη στιγμή, εάν ακούγεται κάτι στο βίντεο, αυτό που ακούγεται είναι το μικρόφωνο του εγγενές του υπολογιστού. Εντάξει. Είπα, πήρα αυτά τα ακουστικά. Για να δοκιμάσουμε με αυτό το μικρόφωνο. Λοιπόν, τα βάζουμε στην άκρη. Τώρα θα ενώσουμε το μικρόφωνο της Apogee. Εντάξει, θα το βάλω στο USB. Το βάζω. Λοιπόν, τώρα έχω συνδέσει το μικρόφωνο το επαγγελματικό της Apogee. Και το έχω στο full gain. Ας δούμε σε αυτό το κομμάτι πώς είναι ο ήχος. Γιατί στην αρχή που πήρα τον νέο υπολογιστή, όταν ήταν στο full gain, ακουγόταν ένας πολύ δύσκολος ήχος. Και εδώ θέλω να σας ενημερώσω ότι έχω δύο διαφορετικά προγράμματα video editing και audio editing, δηλαδή προγράμματα software με τα οποία κάνω μοντάζ τα βίντεο και φτιάχνω τον ήχο. Και τον τελευταίο μήνα τα περνούσα όλα τα βίντεο μέσα από τα προγράμματα αυτά. Τώρα αυτό το βίντεο θα το ανεβάσω χωρίς να το περάσω μέσα από το πρόγραμμα. Είναι ένα βίντεο για αυτούς οι οποίοι νομίζουν ότι το να φτιάξει η Θέκλα τον ήχο είναι κάτι πάρα πολύ απλό και πάρα πολύ εύκολο και η Θέκλα είναι ανέσθητη και δεν φτιάχνει τον ήχο. Ας φορέσω και τα σκουλαρίνγκια της Νότας που μου κάνει τώρα και μου άρεσαν πολύ. Εν τω μεταξύ είχε πολύ πλάκα γιατί τα πήρα τα σκουλαρίνγκια, κατέβηκα σε ένα κατάστημα να δοκιμάσω κάτι ρούχα, τα φορούσα αυτά τα σκουλαρίνγκια και την ώρα που έφυγα πήγα στο ταμείο, συνειδητοποίησα ότι είχε χαθεί το ένα εκ των δύο. Και τους είπα, πω αυτό το σκουλαρίνγκι είχε έρθει από την Ελλάδα και το θέλω. Τους έδωσα το τηλέφωνό μου και προς τιμήν των γυναικών που εργάζονταν εκεί, των κυριών που εργάζονταν εκεί, με πήραν την επομένη και πήγα και το πήρα. Το βρήκανε και μου το δώσανε. Είναι από το νέο μολ στην Κοκκινοτρεμιθιά, το νέο πλάζα, που είναι εκπτωτικό μολ και έχει πολύ ωραία πράγματα και στο κατάστημα της Ερμές, του Ερμές έγινε αυτό. Πρέπει να τα λέμε. Εξαιρετικές συμπεριφορές οι κοπέλες και είναι και πολύ δύσκολη δουλειά τους γιατί έχει πάρα πολλά προϊόντα και εγώ για παράδειγμα δοκίμασα 30 κομμάτια και πήρα τα 10, άρα τα άλλα 20 έπρεπε να τα συγυρίσουν. Και πολύ καλές τιμές εννοείται γιατί είναι εκπτωτικό χωριό. Εκπτωτικό μολ. Στην Ελλάδα ξέρω ότι έχετε εκπτωτικά χωριά. Λοιπόν, τώρα αυτό είναι το μικρόφωνο το κανονικό στο full gain. Μετά που πήρα τον καινούργιο υπολογιστή και συνέδεσα αυτό το επαγγελματικό μικρόφωνο, το οποίο στοιχίζει γύρω στα 300 ευρώ, το οποίο φυσικά το αγόρασα γιατί θέλω να έχουν καλύτερη ποιότητα τα βίντεο και ο ήχος και το προσπαθώ αυτό το πράγμα. Όταν πήρα τον καινούργιο υπολογιστή και συνέδεσα αυτό το μικρόφωνο, όταν ήταν στο full gain έκανε άσχημο θόρυβο. Έκανε παράσιτα. Οπότε το δοκίμαζα και το κατέβαζα πιο κάτω. Όπως το κατεβάζω τώρα, πιο κάτω, πιο κάτω, πιο κάτω. Τώρα είναι στο 0 gain. Δεν το είχα φυσικά στο 0 gain, κάπου στο μέσο το είχα. Και μετά, τώρα το βάλα στο full gain πάλι. Και μετά το περνούσα το βίντεο μέσα από τον επεξεργαστή ήχου και μια και δυο και τρεις φορές. Λοιπόν, επειδή το κανάλι είναι μεν δουλειά, αλλά δεν είναι δουλειά που αποδίδει αρκετά χρήματα ούτως ώστε να μπορεί κάποιος να ζήσει μια ζωή και χρειάζεται να κάνει και άλλα πράγματα κάποιος. Εάν θέλετε τέλειους ήχους, θα ανεβάζω ένα βίντεο την εβδομάδα με τέλειους ήχους. Μη σας πω, θα το στέλνω και σε ειδικό να επεξεργάζετε τον ήχο και θα έχετε ένα βίντεο στυλιζαρισμένο την εβδομάδα. Αν όμως θέλετε να συνεχίσουμε να είμαστε η ψυχοεκπαιδευτική κοινότητα που είμαστε και να εστιαζόμαστε στην ουσία, παρακαλώ πολύ εστιαστείτε στην ουσία. Γιατί άνθρωπος είμαι κι εγώ και στενοχωριέμαι και κουράζομαι και εκνευρίζομαι όταν έχω να μετριάσω σχόλια πανομοιότυπα και σχόλια τα οποία ήδη απαντώνται από το καρφιτσωμένο σχόλιο. Εντάξει. Δεν το κάνω αυτό για να θυμώσω σε όλους,
με αυτούς οι οποίοι με έπαιρξαν με τα μηνύματα και ξέρουν ποιοι είναι. Όπως και να έχει. Το σημερινό vlog θα είναι ένα βίντεο που γύρισα χθες στο αυτοκίνητο για έκτακτο, αλλά θα είναι το σημερινό σας vlog, επειδή σήμερα αντί να επενδύσω την ενέργειά μου στο να φτιάξω ένα βίντεο από τα τόσα πολλά που περιμένουν να γίνουν ή να απαντήσω ένα από τις εκατοντάδες email που περιμένουν, σπαντάλησα την ενέργειά μου για να φτιάξω ένα βίντεο, να σας εξηγήσω πώς είναι τα μικρόφωνα, πώς είναι τα ένα, πώς είναι το άλλο. Και γενικότερα σας παρακαλώ πολύ, όσοι έχετε διάθεση να παραπονιέστε και να γκρινιάζετε, πηγαίνετε σε άλλο κανάλι. Εντάξει. Με πολύ αγάπη, με πολύ κατανόηση της ανθρώπινης φύσης, αλλά και με οριοθέτηση. Μη μου τα πρίζετε. Μη με ζαλίζετε με χαζομάρες. Μην. Σκεφτείτε πρωτού βάλετε σχόλιο. Σκεφτείτε ότι αυτός ο άνθρωπος ετοιμάζει αυτά τα βίντεο και τα ετοιμάζει γιατί είχε αποφασίσει ότι θέλει να είναι χρήσιμη στην κοινωνία ως ψυχολόγος. Έχει αποφασίσει να επενδύσει στη ψυχοεκπαίδευση, που είναι η λιγότερο οικονομικά επικερδής απασχόληση, και δεν κλαίγουμε με αυτό, καμία σχέση. Καμία σχέση, δεν κλαίγουμε, απλώς λέω σεβαστείτε. Γιατί αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που είναι στην λειτουργία συμμετοχής στο κανάλι, που πληρώνουν είτε 5 ευρώ καθένας είτε 10 ευρώ καθένας το μήνα για να παρακολουθούν τα έξτρα βίντεο, στην περιγραφή κάθε βίντεο μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για το πώς μπορεί κάποιος να μπει στη συμμετοχή. Αυτοί οι άνθρωποι που πληρώνουν κάθε μήνα ένα ποσό, ουδέποτε έχουν κάνει παράπονο. Και έχει τύχει να τους ανεβάσω βίντεο με πολύ κακό ήχο και να τους πω θα ξαναφτιάξω το βίντεο σε λίγο και να μου πούν όχι άστο, βάζουμε ακουστικά και το ακούμε. Αυτοί που δεν πληρώνουν, όχι όλοι, αυτοί κάποιοι, έχουν και απαιτήσεις. This is Greece, αυτή είναι η Ελλάδα, this is Cyprus, αυτή είναι η ελληνική νοοτροπία της έλλειψης σεβασμού προς τον άνθρωπο που μας προσφέρει κάτι. Ένας άνθρωπος ο οποίος μας έχει πει επανειλημμένος ότι είμαι εξαιρετικά κουρασμένη και πήρα ούτε καν δύο εβδομάδες διακοπές για να ξεκουραστώ και με την επάνωδό της έπρεπε να πέσουν να τη φάνε. Θα μου πείτε μην είσαι τόσο ευαίσθητη. Μα άμα δεν είμαι τόσο ευαίσθητη θα είμαι Θέκλα. Και άμα δεν πιάνω την τοξικότητα δεν θα μπορώ να μιλάω με τον τρόπο που μιλάω και δεν θα μπορώ να είμαι χρήσιμη όπως είμαι. Κάτω από άλλα βίντεο υπάρχουν σχόλια από άσχετα πρόσωπα. Μη φωνάζεις, δεν μπορούμε να σε παρακολουθήσουμε. Πηγαίνετε σε άλλο κανάλι που δεν φωνάζουν να τους παρακολουθήσετε. Θέλω να καταλάβετε ότι αυτή είναι μια δωρεάν προσφορά προς εσάς, την οποία την παίρνετε και δεν είστε υποχρεωμένοι να πείτε ευχαριστώ. Είναι όμως το λιγότερο θράσος να κάνετε παράπονα, σαν πως και έχετε αγοράσει ένα πακέτο. Δηλαδή αυτοί που έχουμε αγοράσει πακέτο δεν κάνουν παράπονα. Κανένας από αυτούς που είναι στη συμμετοχή δεν έχει κάνει ποτέ παράπονα. Είναι σαν εκείνοι που δεν κάνουν παράπονα. Υπάρχει μια παροιμία στην Κύπρο που λέει «κάποιο χαρίζα γάρον και ασκόπαεν τα δόντια του», που σημαίνει σε κάποιον χάριζαν ένα γαϊδούρι και αυτός κοιτούσε τα δόντια του γαϊδουριού για να δει αν είναι υγιές, αντί να πει και ευχαριστώ που του χάρισαν το γαϊδούρι, που το γαϊδούρι ήταν σαν ένα αυτοκίνητο στα παλιά χρόνια, κοίταζε τα δόντια του για να δει αν είναι καλά. Παρακαλώ πολύ, όσοι έχετε θέματα με τον ήχο, αφήστε μας εμάς που δεν έχουμε θέματα με τον ήχο, γιατί μιλάμε για 67.000 συνδρομητές, μιλάμε για... Κάτσε να σας πω στατιστικά. Μιλάμε για 6.218 ανθρώπους που είδαν το χθεσινό βίντεο και βρέθηκαν αυτοί που σας είπα οι 11, 12, 13 να μου χαλάσουν τη διάθεση. Και επειδή έχει παρατηρηθεί και στο παρελθόν κάτι τέτοιο, αν υπάρχει ένα μικρό ζήτημα με τον ήχο να δέχομαι βροχή σχολείων πανομοιότυπων, σας παρακαλώ πολύ. Σας παρακαλώ πολύ, αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου, την οποία την έχω επιλέξει με όλη μου την όρεξη, αλλά άμα συναντάω αχαριστία, χαλιέμαι πάρα πολύ. Με όλη μου την αγάπη και συγγνώμη
προς τους 67.000 ανθρώπους, 67.100 όπως είναι, που παρακολουθούν τα βίντεο και δεν κάνουν κανένα απολύτως τοξικό σχόλιο και αχρίαστο σχόλιο. Εντάξει, και επειδή κάποιοι θα πούν, θέλεις μόνο να σου λένε καλά λόγια και θέλεις μόνο να σου λένε σε αγαπάμε και σε λατρεύουμε και σε κάνουμε και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Όταν κάποιος κάνει ένα σχόλιο που γράφει σε αγαπάω, σε λατρεύω, είσαι παρέα μου, είναι ακίνδυνο εκείνο το σχόλιο. Μπορεί να το εννοεί, μπορεί και να μην το εννοεί. Δεν περιμένω να μου γράψουν στο διαδίκτυο οι ακόλουθοι μου ότι με αγαπάνε για να νιώσω αγαπητή. Βάζω καρδούλες σε όλα τα σχόλια τα οποία θεωρώ ότι δεν είναι τοξικά και σε όλα όσα προλαβαίνω να βλέπω, που καμιά φορά μου ξεφεύγει κανένα βίντεο. Εντάξει. Είναι ακίνδυνα τα σχόλια τα οποία μπορεί να κολακεύουν κιόλας. Μπορεί όμως να είναι και μια αυθεντική έκφραση ευγνωμοσύνης για το πολύτιμο υλικό που προσφέρετε δωρεάν σε αυτό το κανάλι. Εντάξει. Δεν είναι ότι θέλω να μου λένε συνέχεια είσαι όμορφη, είσαι καλή, είσαι αγαπάμε, σε λατρεύουμε, σε αγαπώ και καρδούλες κλπ. Καμία σχέση. Δεν με απασχολούν τα θετικά σχόλια, δηλαδή διαβάζοντάς τα δεν παίρνω πάνω μου, δεν θεωρώ ότι εγώ είμαι και καμία άλλη. Όχι. Όχι, αντιλαμβάνομαι τι σημαίνει είμαι ένα πρόσωπο που εκτίθεται διαμέσου της οθόνης και του διαδικτύου, άρα προβάλλονται συναισθήματα πάνω σε μένα. Άμα είναι θετικά τα συναισθήματα που προβάλλονται, δεν με αφορά. Αν όμως είναι αρνητικά συναισθήματα που προβάλλονται πάνω σε μένα, επειδή είμαι αυθεντικός άνθρωπος και πραγματικά ασχολούμαι με το κανάλι, πραγματικά ασχολούμαι με την ψυχοεκπαιδευτική μας κοινότητα, η τοξικότητα με εκνευρίζει και ενίοτε με αρρωστά. Με κάνει να είμαι άρρωστη. Λοιπόν, το πρώτο μισό του βίντεο ήταν με αυτά τα gaming, τα ακουστικά που έχουν το δικό τους μικρόφωνο, που αν θα τα χρησιμοποιούμε δεν μπορούμε να βάζουμε σκουλαρίνγκια και θα έχουμε πάνω στα αυτιά μας αυτή την ιστορία. Το δεύτερο μισό του βίντεο ήταν με το επαγγελματικό μικρόφωνο. Εκεί στη μέση ήταν με το μικρόφωνο του υπολογιστή. Παρακαλώ πολύ, γράψτε μου στα σχόλια ποιο ήταν καλύτερο. Είπαμε στις 5 θα βγει ένα βίντεο που το είχα γυρίσει χθες στο αυτοκίνητο για εμβόλυμα, αλλά θα είναι το βίντεο της μέρας. Λοιπόν, καλή ψυχοεκπαιδευτική χρονιά να έχουμε και ήρεμη και ήρεμα. Μην τα πάρω και πάρω 2 μήνες διακοπές. Πραγματικά. Θέλω να συνεχίσουμε με αγάπη, με κατανόηση και με σεβασμό του ενός προς τον άλλο. Προσπαθώ να σας σέβομαι, κάνω ό,τι καλύτερο γίνεται, σεβαστείτε με και εσείς. Και ξαναλέω, απευθύνομαι σε πολύ μικρή μερίδα του πληθυσμού που παρακολουθεί τα βίντεο. Την αγάπη μου.